Καλησπέρα, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο του Say No More. Μαζί μου όπως πάντα ο Γιώργος Πορφύρης και επίσης και ο Νίκος Καραπούλης. Θεωρείς ρε μαλάκα να πεις λίγο. Πάμε λίγο εσάς, εσείς γιατί δεν φέρετε εξτρά Ξέρεις, έχουμε βάλει το ρεκτάριο πίσω. Και σήμερα σε έχω ένα special καλεσμένο, τον Ντάκη, γνωστό και ως Smokehouse. Smokehouse Greece, έτσι. Smokehouse Greece, γιατί εγώ έχω ακούσει ότι είσαι τη μισή ζωή σου στο εξωτερικό. Εντάξει, άλλο αυτό. Αλλά γενικά Smokehouse είναι ένας όρος που είναι... Πιο γενικός. Στην Αμερική το λένε, ρε παιδί μου, τα Smokehouse είναι αυτά που βγάζουν barbecue. Γιατί όπως ξέρουμε το barbecue είναι low and slow, καπνιστά κρέατα. Θα έρθω και εκεί, φίλε μου, θα έρθω εκεί. Λοιπόν, έχει γίνει γνωστό στην Ελλάδα για πολύ καλές συνεργασίες, πολύ μεγάλες συνεργασίες με πολλά άτομα στην εστίαση. Παρ' όλα αυτά εξειδικεύεται σε καπνιστά κρέατα. Θέλω να μου πεις όμως, πριν ξεκινήσω και κάνω περισσότερες συστάσεις, γιατί για μένα θα σου πω ότι έλειπα στο εξωτερικό. Θέλω να ξέρω, ήμουν στη Γερμανία πάρα πολλά χρόνια. Οπότε θέλω να ξέρω, εγώ έφυγα το 2011 που δεν υπήρχε αυτό στην Ελλάδα. Εγώ τουλάχιστον δεν το ήξερα, μην πω κάτι για τη χώρα μας, κάτι αρνητικό. Παρ' όλα αυτά έχω επιστρέψει και έχει γίνει έτσι πολύ διαδεδομένο. Έχεις βάλει το χεράκι σου? Εγώ το έβαλα το χέρι μου εδώ στην ουσία το 19. Υπήρχε ένα μαγαζί πριν από εμένα, αλλά έκανε αυτό του είδους τα ψησίματα, αλλά είχε και άλλα πράγματα. Μία μίξη με διάφορα πράγματα. Δεν ήταν εξειδικευμένοι σε αυτό το πράγμα? Δεν ξέρω αν ήταν εξειδικευμένοι. Ήταν καλό, έχεις φάει? Δεν έχω φάει, αλήθεια είναι. Okay. Εντάξει. Και εγώ απλά επειδή έλειπα στο εξωτερικό, έμαθα τη δουλειά εκεί πέρα. Πού ήσουνα? Ήμουνα Austin, Texas. Δούλεψα εκεί. Έμαθα εκεί. Από εξωτερικό? Γιατί... Όχι, απλά είναι κάποιοι συγγενείς μου εκεί πέρα. Okay. Δούλεψα εκεί, το έμαθα εκεί, ήρθα εδώ. Πόσα χρόνια ήσουνα? Πήγαινε ερχόμουν γιατί δεν είχα τη βίζα. Τότε ήταν διετή, μπορούσα να κάτσει 2 χρόνια. Ωραία. Τώρα έχει αλλάξει, είναι 9 μήνες με το ESTA βίζα που πας. Όχι 9 μήνες, συγγνώμη. 90 μέρες. Και πρέπει στις 90 μέρες να έχεις να βγεις και να ξαναμπείς. Αν το κάνεις πολλές φορές θα σου βαρέσουν μπάνι στο κεφάλι. Πρέπει να κάθεσαι και λίγο εδώ. Αν και άμα σε πιάσουν να δουλεύεις παράνομα, θα σου δώσουν μια απέλαση για τουλάχιστον 5-6 χρόνια. Εγώ έχω μάθει ότι πηγαίνω έρχεσαι όμως. Ναι, συνέχεια κάθε χρόνο. Εγώ είμαι ταγμένος γενικά, να ξέρετε. Έχω ένα πάθος με την Αμερική. Εγώ ζω για την Αμερική. Δεν ξέρω γιατί. Είμαι Έλληνας, ναι, αλλά ζω για εκεί. Γι' αυτό και δεν έχω βγάλει φράγκο. Γιατί ό,τι βγάζω κάθε χρόνο το επενδύω στη δουλειά μου. Δηλαδή. Γιατί εμείς εδώ στην Ελλάδα πλουτίσαμε. Κοίτα, θα σου πω κάτι. Αυτό έχει και δικαιολογία. Ναι, έχει δικαιολογία. Πρόσεξε να δεις. Κάθε χρόνο θα φύγω, θα πάω Texas Austin, θα πάρω μέρος σε event με κανένα σπόνσορα, με όλα τα έξοδα δικά μου. Και επειδή κάνουμε τερανέα την κουζίνα εκεί πέρα, γιατί το ζητάνε από εμένα, μου λένε ναι, θα κάνεις το Texas Barbecue, αλλά φέρε μας για κάτι ελληνικό. Και πάντρεψέ το. Γουστάρουνε πάρα πολύ. Πώς είναι τα Tex-Mex? Tex-Mex σημαίνει Texas Barbecue με Μεξικό. Επειδή τα σύνορα του Μεξικού είναι εκεί, αυτό σημαίνει Tex-Mex. Γι' αυτό κοροϊδεύω κάποια μαγαζιά που βλέπω στους καταλόγους που τα μπαίνω μέσα. Tex-Mex Onion Rings. Δεν είναι πολύ αστείο, έτσι. Δηλαδή, βάζεις στον κατάλογο ένα όνομα. Ξέρεις τι είναι αυτό, ψάξτε, υπάρχει το ChatGPT πλέον. Έχεις πει ποτέ τη γνώμη σου σε τέτοιο μαγαζί, να τους εκφέρεις... Δεν είμαι πλέον τόσο εριστικός. Πλέον δεν ξέρω. Δεν όχι τόσο εριστικός. Δεν είμαι. Απλά αν πάω σε ένα μαγαζί και έρθει και μου πει σας άρεσε το φαγητό, αν δεν μου άρεσε θα το πω πολύ ωραίος ο χώρος, το φαγητό δεν μου άρεσε. Θεωρείς? Θα το πω, φίλε. Θα το πω γιατί, να σου πω κάτι. Απλά δεν ξαναπάς στο μαγαζί, θέλεις να σου πω κάτι. Όταν τρως έξω θεωρείται είδος πολυτελείας. Σωστά. Το πληρώνεις, φίλε. Αλλιώς πάρ' τα υλικά που θα σου κοστίσει το 1/4 και κάντα σπίτι σου. Αν μπορείς. Θα σου κοστίσει το 1/4, δεν είναι απαταιώνα να το πουλάει γιατί έχει να πληρώσει ενοίκια, υπαλλήλους, ρεύματα, εφορίες φθηνές που έχουμε στην Ελλάδα. Έχει να πληρώσει όλα αυτά, έτσι. Άρα, από τη στιγμή που έχει αυτή την παροχή και στο φτιάχνει, απαιτείς να είναι καλό. Είναι υποχρεωμένος. Μα το πληρώνεις και θες να είναι καλό, τέλος. Αλλιώς. Έτσι ξέρω να το φτιάξω και εγώ μόνος μου σπίτι, καταλαβες. Είναι το αντίστοιχο που λένε ένας καλός μάγειρας και ένας κακός μάγειρας. Δεν πρέπει να υπάρχει κανονικά αυτό. Πρέπει σε αυτό που εξειδικεύεσαι, πρέπει να είσαι καλός. Τι να κάνουμε τώρα. Θα λύσω μια παρεξήγηση που γίνεται εδώ στην Ελλάδα.
Εσύ είσαι μάγειρας, οκ, Πορφύρης, είσαι κατσαρόλα, τηγάνι, φούρνο και τα γύρω-γύρω και τα Λάτζα. κρύα. Λάτζα που ξεκίνησες και τα γύρω-γύρω και τα Στο ακόμα, ξέρεις. Εγώ δεν Δεν είμαι τελειώσει καριέρα από ακόμα, Εγώ δεν δηλαδή. είμαι μάγειρας. Εγώ η δουλειά μου θεωρείται pitmaster. Πώς Εξήγησέ μας. Pitmaster είναι αυτοί που κάνουν τα barbecue που διαχειρίζονται όλο το pit, δηλαδή όλα Το τα pit από smoke και πού αυτά. βγαίνει? Pitmaster. Πείτε τι σημαίνει σαν πιτ. Τα pit είναι οι φούρνοι, οι λάκοι, όλα αυτά. Κατάλαβες, είναι το pit που λέμε. Να Ωραία. ρωτήσω κάτι. Και είναι ο pitmaster αυτός που το διαχειρίζεται, ας Να πούμε. ρωτήσω κάτι πάνω σε αυτό. Υπάρχει κάποια σχολή που πρέπει να κάνεις αυτό το πράγμα? Δεν υπάρχει σχολή. Δεν υπάρχει σχολή. Γι' αυτό λέω καμιά φορά, έχω μιλήσει με μάγειρες και μου λένε άμα ασχοληθώ να το μάθω. Του λέω άμα ασχοληθείς θα το κάνεις χάλια. Και μου λένε γιατί δεν ξέρεις από αυτό, γιατί η δουλειά μου πρέπει να ξέρεις. Να διαχειρίζεσαι κρέας σε ό,τι έχει να κάνει με το τριμάρισμα. Δεν είναι το ίδιο τριμάρισμα που έχουμε εμείς εδώ πέρα, είναι τελείως διαφορετικό πράγμα. Πρέπει να ξέρεις να διαχειρίζεσαι καλά φωτιές, όχι φωτιές κάρβουνα, φωτιές αναμένες. Δηλαδή, Φλόγες. εγώ στο όνομά μου καίω και μισό κυβικό ξύλα. Η αλήθεια είναι ότι έχω πετύχει και τώρα μάγειρες που είναι 15 χρόνια και ακόμα βάζουν θερμόμετρο στο κρέας. Δεν μπορούν Και να εγώ θα ψήσουν. το βάλω, εγώ θα το βάλω το θερμόμετρο, ξέρεις γιατί. Γιατί όπως είναι το σμόκερ μου 1,30 φάρδος, δεν φτάνει το χέρι μου, είμαι και κοντός, δεν μπορώ να το πιάσω να δω, άρα θα καρφώσω το θερμόμετρο να δω τι γίνεται, καταλαβαίνεις. Για ένα φιλετάκι. Βέβαια, εγώ τώρα σου μιλάω για ένα φιλετάκι βάζουν θερμόμετρο. Δηλαδή, άμα σου πω ψήσει ένα φιλέτο, θα βάλει θερμόμετρο. Κοίτα, να σου πω κάτι, να σου πω τη γνώμη μου ειλικρινά. Καλά κάνουν και βάζουν θερμόμετρο. Μισό λεπτό. Γιατί Στο θα ένα, βγει- άμα έχει 40 φιλέτα, τι θα κάνει. Να βάλεις θερμόμετρο. Και σε Να 40? αγοράσεις ένα θερμόμετρο 50 ευρώ που μετράει σε 2 δευτερόλεπτα. Για μένα. Άκουσες τι είπα. Άλλαξε πώ. Άκουσες τι είπα. Όχι, όχι, δεν πάει έτσι, δεν πάει Όχι, έτσι. έτσι πάει ακριβώ. Όταν θα βάλεις θερμόμετρο δεν θα σου βγει τίποτα λάθος. Μα Με το μάτι θα πεις, έλα μωρέ ανθρώπινο, είναι έτυχε. Μισό Όχι, λεπτό. να μην τύχει, Δεν φίλε. Είναι γίνεται- φύρα για το μαγάζι για την κουζίνα αυτό. δεν μπορώ να φανταστώ έναν άνθρωπο που ασχολείται με κρέα και είναι η δουλειά του αυτή, δεν λέω για σένα, στα μαγαζιά. Και να μην ξέρει να ψήσει με κλειστά μάτια ένα φιλέτο. Δηλαδή δεν είναι. Εγώ θα σου πω ότι έχω δει από ψήστες που Δεν κάνουν λάθος, γκριλ. Δεν λάθος. Υπάρχουν και άνθρωποι που χρειάζονται θερμόμετρο. Δεν Μάθανε παίζει. με θερμόμετρο. Να σας εξηγήσω Όχι, λίγο. τις υπερβάλλεις. Δεν Να παίζει. σας εξηγήσω Υπερβάλλει, λίγο. πολύ το θεωρώ αυτό. Εγώ Αν για κάποιος παράδειγμα κάνει να σας πω κάτι. Δεν έχω δει ψήστες που κάνουν γκριλ που να ξέρουν να διαχειρίζονται καλά το κάρβουνο. Χωρίς πλάκα. Δεν το έχω δει. Κοιτάνε με το μάτι τη φωτιά. Δεν έχω δει να κρατήσει δευτερόλεπτα το χέρι του για να καταλάβει τι θερμοκρασία έχει το Εγώ κάρβουνο. το Εγώ μάτι. το κάνω. Το μάτι. Εσύ το κάνεις αυτό, Όσο έτσι. είναι υποφερτό, είναι στο 140. Να ξέρει. Μπράβο. Όσο είναι Δεν το έχω υποφερτό. δει. Όλοι με το Όσο μάτι πάνε. ξεφεύγει, είναι πάνω από 150. Βέβαια, Άμα το βάλει, όσο πιο κοντά το βάζει και δεν αντέχεται, είναι στο 140 βαθμού. βέβαια μπορώ να πω ότι στην Ελλάδα έχει αρχίσει και εξελίσσεται η φάση και πάει καλά. Ό,τι έχει να κάνει με το grill. Με το smoke είμαστε πολύ πίσω ακόμα. Είναι οι υπόλοιποι πολύ πίσω. Και Άρα δέχομαι θεωρείς και τον πολύ εαυτό- hating από άλλους. Το καταλαβαίνω και σίγουρα. Όταν κάνει κάτι σε ένα χώρο και διαπρέπει, θα πω εγώ, Ναι. σίγουρα θα έχει. Εκείνο το μισ. Το θέμα ποιο είναι τώρα. Θεωρείς τον εαυτό σου τον καλύτερο στην Ελλάδα Όχι, πάνω αυτό στο θα το που κρίνει κάνεις? ο πελάτης και η δουλειά μου. Δηλαδή θα Δεν έχει έχεις να φάει. δεν έχεις εσύ κάτι έτσι που νιώθεις με τον εαυτό Εγώ θα σου? σου πω τι κρίνω. Ναι, σύμφωνα με σένα, δεν λέω ότι. Ωραία. Υπάρχει κάποιο, δεν ψήφισε κάποιο. Ο άνθρωπος που με εκπαίδευσε έχει πάρει Μισελέν και βγήκε και δεύτερο καλύτερο barbecue στο Τέξας φέτος για τα επόμενα 4 χρόνια. Είναι Μπορούμε να αρκετό, πούμε είναι το αρκετό όνομά νομίζω. Ο Ιβαν λέγεται. Λοιπόν, και ακολουθώ τις τεχνικές αυτού του ανθρώπου. Okay. Εννοείς- Όταν είμαι στο Τέξας και ψήνω στα event, επειδή δίπλα μου έχω να κάνω με ανθρώπους, δηλαδή εδώ είναι το περίπτερό μου, θυμάμαι, όχι πέρσι, πρόπερσι, αριστερά μου ήταν ο Φράγκλιν. Δεξιά μου ήταν ο John Bates, Interstellar, τώρα Interstellar. Μιλάμε για σοβαρά ονόματα. Μου κρίνουν το φαγητό και μου λένε τους το επίπεδό αρέσει. σου είναι ακριβώς το ίδιο. Αυτό που θέλω να σου πω. Γιατί εγώ μην ξεχνάς ότι φέρνω και το ίδιο κρέας απ' έξω εδώ. Δηλαδή, Διότι έχει να κάνω σε μοσχάρι, Ό,τι κρέας- δουλεύω το ίδιο μοσχάρι που δουλεύουν εκεί. ό,τι κρέα δουλεύει και εδώ Όχι στην ότι Ελλάδα. κρέας, δεν το ξέρω. χοιρινό παίρνω από Ευρώπη, γιατί απαγορεύεται να μπει χοιρινό από Αμερική Ελλάδα. Δεν περνάει. Τα έχουν κάνει Υγειονομικούς έτσι. λόγους, ναι. Δεν είναι υγειονομικούς, είναι συμφέροντα. Εντάξει. Καλό είναι να καλέσετε κάποια στιγμή το φίλο μου τον Κεχαγιά, τον ξέρετε τον Κεχαγιά, Και χαγιά, είσαι το καλεσμένος. κρεοτέχνη τον Κεχαγιά από την Καβάλα. Το βλέπω και το βγαίνει και στην Κεχαγιάς είναι αυτή τη στιγμή, Ένας αν θέλετε ψηλός. να μάθετε τα πάντα, ναι, το έχει κάνει Όταν το επιστήμη. βλέπω στο TikTok, παίρνει ένα μοσχάρι ολόκληρο και παράλληλα σου εξηγεί κιόλα και το κάνει λες και είναι τόσο απλό. Το κάνει Και το μάτια. έχει πολύ καυτά θέματα να μιλήσει, γιατί γίνονται χοντρά πράγματα με τα κρέατα και Κοίτα, κάλεσέ τον να τα πείτε. Να είναι... ρωτήσω εγώ κάτι πάνω σε αυτό, γιατί να μην ακρηγορήσουμε, γιατί καταλαβαίνετε ότι είναι άλλο το κομμάτι του κρέατος όσον αφορά τα εισαγωγές-εξαγωγές. Παρ' όλα αυτά θέλω να ξέρω, όταν φτιάχνεις μοσχάρι στην Ελλάδα, εδώ στα project που είσαι, θα μας πεις
και σε λίγο το επόμενο να μας πεις που σε βρίσκουμε στην Αθήνα. Παρ' όλα αυτά θέλω να ξέρω, πας στην Αμερική και φέρεις μοσχάρι όσο συχνά χρειάζεται? Όχι. Έχω κάνει μια συμφωνία με τον προμηθευτή μου και μου φέρνει αυτό που θέλω, τις ποσότητες που θέλω για εμένα. Αλλά μόνο από την Αμερική Και αποθηκεύεται εκεί, ναι. Γιατί θεωρώ το Black Angus της Αμερικής για μένα γευστικά, η συγκεκριμένη εταιρεία που φέρνω δεν έχει να κάνει ούτε με τις Αυστραλίες ούτε με τίποτα. Έτσι. Στην Ελλάδα δεν έχουμε ωραίο μοσχάρι. Όχι. Πλέον έχει χαλάσει το μοσχάρι. Στα έχει. Τουλάχιστον 50 χρόνια έχει χαλάσει. Δεν μ' αρέσει. Αφού οι μαμάδες και οι γιαγιάδες πάνε και λένε βάλτε μου ένα καθαρό κομμάτι. Και μετά η φάση είναι ότι πάνε και λένε δεν ήταν πολύ μαλακό αυτό που μου έβαλες. Μα ήταν άλυπο. Πώς θα είναι μαλακό αυτό? Σπάει το κολαγόνο, πού θα κρατήσει υγρασία αυτό? Το χειρότερο είναι εγώ, επειδή είμαι την επαρχία, μεσολόγοι, που λένε ότι είναι φρέσκο το κρέας, φάτο άμεσα. Ξέρεις, Μα είναι φρέσκο, είναι για να φτιάξει τα παπούτσια της όλα αυτά. Δεν με τίποτα, αλλά είναι φρέσκο. Τελευταία φορά πριν 10 χρόνια βάζω ελληνικό μοσχάρι και ήταν σαν στάχη. Σωστό ψήσιμο, ρεστάρισμα, μπούρου και το τρώγες και ήταν λες και τρώγα σιτάρι. Αυτό πρέπει να το πλακώσει με τη σύρικα, με beef tallow μέσα, μπας και κρατήσει. Μπας και σωθεί, Μπας και σωθεί, όχι να αλλάξει γεύση. Η γεύση ήταν στάτα. Έχεις μεγάλη αγάπη για τα κρέατα γενικά. Εντάξει, ναι. Κοίτα, είναι μια δουλειά που την αγάπη μου την έκανα δουλειά. Η βασική μου δουλειά είναι γυμναστής. Θα το παράτησα από 17 αυτό. Έχω να σου πω ολόκληρα πράγματα. Επειδή μιλάμε και περιμένετε λίγο, έρχομαι. Πού πας? Για πες τώρα, Γαραπούλη. Το κατάφερες, τον έδιωξες. Μια ερώτηση να κάνεις, περιμένω μισή ώρα να κάνεις. Μάλακα. Πρωτού ξεκινήσουμε να μιλάμε για κρέατα, πρέπει να μπούμε λίγο στο πνεύμα. Λοιπόν, σας έφερα έτσι λίγο να τσιμπήσετε. Τι να τσιμπήσουμε, αυτό είναι δεινόσαυρος. Bacon brisket, pork belly, σε μορφή και ψήσιμο όπως το brisket, αλλά είναι χοιρινό. Brisket, pork belly burnets. Απλά λίγα, δύο πραγματάκια έφερα. Και ξέρεις πώς το οδηγάς. Εσύ αυτό είναι καμένο. Αλλά, αν είναι καμένο και πρόσεξε. Πού είναι η κάμερα, εδώ. Αυτό είναι καμένο, ρε. Δεν είναι καμένο. Το απ' έξω, το ροζ, να ξέρετε, εκεί είναι το αίμα. Δεν είναι στον πυρηνά, είναι απ' έξω το αίμα. Δηλαδή ψήνεται μέσα και απ' έξω. Ωραία. Τι έχεις να πεις σε όλους αυτούς τα σχόλια που σου λένε ότι αυτό είναι καμένο? Haters, να. Λοιπόν, δεν θα φάτε, με το χέρι θα φάτε. Το χέρι. Ναι, περίμενε, θα φάω από πετσέτα, περίμενε. Τι έκανες τώρα εδώ πέρα? Μη μου πεις τώρα πυρουνάκι και μαλακίες, θα φάτε με το χέρι σας. Αυτό το είδαμε με το χέρι γενικά. Όχι, θα το φας τώρα με το χέρι γιατί έτσι είναι η φάση. Όσο τρώμε, Θα πάρεις κομματάκι, θα τρώμε και θα μιλάτε. Ωραία. Άρα τώρα σας έχω βάλει και στο κλίμα μέσα, έτσι. Τώρα νομίζω δεν χρειάζεται να πεις άλλα. Πώς είμαι σου κοπεί. Ωραία. Για δείξε λιγάκι, για δείξε ελαστικότητα. Παιδιά, είναι Για δείξε ελαστικότητα. Παιδιά, εδώ το κρέας μιλάει. Για μένα, Συγχαρητήρια, φίλε μου. μπορεί να μην το παραδέχεσαι, Ναι. αλλά για μένα είσαι ο καλύτερος σε αυτό το κομμάτι. Δεν ξέρω αν έχεις φάει και από αλλού και είναι η πρώτη φορά. Δεν γίνεται να φας κάπου άλλο το ίδιο. Τάκη, εγώ θέλω να σε ρωτήσω, καταρχάς, πώς ξεκίνησε όλο αυτό με τα κρέατα? Λοιπόν, είναι ολόκληρο τώρα να το πω. Κάποια στιγμή Αυτή η ερώτηση πρέπει να έχει γίνει πριν 20 λεπτά. τρώνε ξέρεις τι, τους έβαλα να τρώνε για να μην μιλάνε πολύ, για να μιλήσω εγώ. Λοιπόν, Άμα είναι έτσι δεν ξέρω να μιλάω. ωραία, ακούστε λιγάκι, το story είναι λίγο μεγάλο και είναι και ευκαιρία να με γνωρίσει λίγο ο κόσμος, έτσι. Εγώ που λες έκανα όλο αυτό με την Αμερική, έχω γυρίσει εδώ πέρα, θέλω να ξαναφύγω Αμερική και βαράει η πρώτη καραντίνα. 2019 μιλάμε δηλαδή. 19. Γι' αυτό άμα δεις και το λογότυπό μου λέει το 19 ξεκίνησα εδώ. Και εγώ νομίζω ότι δεν σε πετύχα πολλή φορά. Μπράβο. Βαράει καραντίνα. Όλοι κλεισμένοι μέσα στα σπίτια αυτά. Εγώ δεν είχα σκοπό να το κάνω αυτό δουλειά εδώ πέρα. Ήθελα να ξαναφύγω Αμερική. Και είχα φτιάξει ένα πιο μικρό σμόκερ και έβαζα και ψήναμε για να τρώμε φίλοι και τέτοια στην καραντίνα. Έφτιαξες εσύ το σμόκερ. Ναι, εγώ τα κατασκευάζω. Α, μόνος σου, Ναι, όλο. Και το μεγάλο δηλαδή που έχω που είναι 3 τόνους, 7 μέτρα, 3.800 λίτρα. Είναι όλο 12 χιλιοστά, Είναι συντεχνία στην ουσία δηλαδή. Όχι, το έχω μάθει γιατί ξέρω τα σχέδια και από αυτά έχω μελετήσει από εκεί πέρα, καταλαβες, και μου βγαίνει ακριβώς. Τέλος πάντων, πάμε να σου πω. Με τα πολλά. Μπέρνετε τις εφαγές. Θα τα φάμε, θα τα βγάσουμε. Ωραία, θα τα Μέχρι κρύψει. στιγμής φάγατε μόνο μπρίσκετ. Ξέρετε πόσο κρέας είναι αυτό? Εγώ το 500 το καθένα ψημένο.
Δηλαδή ομό αυτό που βλέπεις τώρα είναι 1500. Απίστευτο. Top. Νεκτάρι δοκιμάστε. Και θα σας πω και κάτι άλλο τώρα που θα κουφαθείτε πάρα πολύ. Μην πειράζει πέρα. Αυτό το κρέας που ξέρετε πότε ψήθηκε? Εχθές. Πριν ένα μήνα. Άσε ρε φίλε. Αυτό είναι vacuum από αυτά που στέλνουν επαρχία. Και θα σου πω κάτι. Είμαι ο μοναδικός άνθρωπος στην Ελλάδα που πουλάει σε όλη την Ελλάδα έτοιμο ψημένο κρέας. Ποιος το κάνει αυτό? Πείτε μου. Το έχω δει στα social. Εγώ το έχω Ποιος το κάνει αυτό? Αυτό που τρώτε είναι για να φύγει επαρχία. Είναι το κάθε σακουλάκι που Επόμενο βούλα πιάνατε για επαρχία το Έχω πάνω. δει και πώς τα αποθηκεύεις και με τι τρόπο τα μεταφέρεις. Όλα. Σε κούτες, σε βανάκι, Όλα. συστημένο, βακιμαρισμένο. Ναι, όλα. Καλύτερο Δηλαδή- packaging από όλη. Δηλαδή δεν το έχει ξανακάνει κανείς εδώ αυτό το πράγμα. Έτσι. Δηλαδή αυτή τη στιγμή θέλει να φάει κάποιος από την επαρχία και δεν μπορεί να έρθει εδώ. Οκ, φίλε μου, θα σου στείλω. Μα πώς δεν θα Πάμε χαλάσει? λίγο στα παιδικά σου, πώς Τότε κάνεις κάτι καινοτόμο στην Ελλάδα, πώς αντιμετωπίζετε σε πολεμάνα? Κάτσε να τελειώσουμε το... Θα τα πω μετά αυτά. Λοιπόν, και το Είμαστε σε 19... καραντίνα λοιπόν 2019. Ναι, το 19 έχουμε ξεκινήσει ψήνο, κάνω ράνο και μου λέει ένας φίλος μου, ρε μαλάκα, γιατί αυτό το πράγμα δεν το πουλάς? Του λέω, έλα ρε μαλάκα, με την ελληνική αγορά τώρα τι να πουλήσω και αυτά τα λέγαμε στο σπίτι. Μου λέει, βάζεις στοίχημα θα πάει? Δεν είχαμε να κάνουμε και του λέω, πάμε. Φτιάχνω επί τόπου τη σελίδα στο Instagram. Ανεβάζω έτσι κάτι πολύ πρόχειρο, γιατί γενικά δεν ήμουν πολύ να τρέξω τα social. Ήμουν μεγάλος κουτσομπόλης να κοιτάξω, αλλά να τρέξω δεν έτρεχα τα social. Ωραία, και το βάζω. Λοιπόν, δεύτερη εβδομάδα, έξω από το σπίτι μου, 30 με 35 άτομα ουρά σταθερή για 4 ώρες. Για να ψήσεις να πάρουν μαζί. Ναι, για να βάλουν παραγγελία να αγοράσουν. Αλλά εσύ Άρα σε όλη την καραντίνα εγώ, και στην πρώτη καραντίνα και στη δεύτερη καραντίνα, δούλευα μαύρα μέσα από το σπίτι μου, το έφτιαχνα και το πούλαγα και ερχόντουσαν όλοι το ωράριο που ήταν και μπορούσαν να βγουν, θυμάστε? Μπράβο, έρχονταν όλοι να πάρουν το κρέας μία φορά τη βδομάδα. Το είχα ξεκινήσει Παρασκευή, μετά το έκανα Σαββάτο, τώρα είμαι μόνο Κυριακή. Και έβγαζε χρήματα τότε. Και όλοι δεν δουλεύαν και εγώ στην καραντίνα δούλευα και έβγαζα λεφτά. Έβγαζε καλά λεφτά. Εντάξει, έβγαζα λεφτά. Πέρναγα ρε παιδί μου. Μην ξεχνάς όμως ότι το κρέας τότε ήταν πολύ πιο φθηνό που αγοράζαμε. Έχει φτάσει τώρα. Δηλαδή, εγώ πούλαγα μπρίσκετ τότε, θυμάμαι 55 ευρώ το κιλό με κέρδος και τώρα πουλάω 75 ευρώ το κιλό ψημένο. Ναι, αλλά πώς έμαθαν? Δηλαδή, Από τα social, από στόμα σε στόμα αμέσως. εσύ τι έλεγες, ότι εγώ ψήνω και δίνω? Ναι, έβαζα δημοσίευση. Όποιος θέλει να πάρει κρέατα, ας μου βάλει παραγγελία μέχρι την τάδε μέρα. Που το κάνεις και μέχρι τώρα αυτό. Ναι, και αυτό είναι πολύ πρωτοπόρο, έτσι. Λοιπόν, άκου. Είναι λες και παραγγελίες στο sale, ξέρω εγώ. Έχω δημιουργήσει μια καψούρα στον κόσμο, γιατί και για μένα δεν είναι πολύ εύκολο να κάθομαι να ψήνω ένα 15ωρο και μετά να ξεκουράζω και ένα 10ωρο το κρέας. Έχει Πολλή δουλειά. Και δεν μπορείς να φύγεις από εκεί. Είναι χρονοβόρο αυτό. Μου λένε δοκιμάς, όχι δοκιμάμαι, είμαι στην καρέκλα τις μισές ώρες και το κοιτάω. Στη φωτιά είμαι, έτσι, δεν κοιτάω το κρέας είναι κλειστό μέσα. Και τις άλλες μισές ώρες συνέχεια κάνω δουλειά. Παιδιά, έχει έρθει σήμερα με άϊπνος, να ξέρετε. 2 μέρες έχει να κοιμηθεί και παρόλα αυτά ήρθε. Ναι. Τέλος πάντων το κάνω αυτό και γίνεται ένας χαμός. Τελειώνει η πρώτη καραντίνα, πέφτει η δουλειά μου στον πάτο. Γιατί όλοι έχουν βγει από τα σπίτια τους και βαράει η δεύτερη. Με το που βαράει η δεύτερη. Χαμός. Όταν όμως εγώ, επειδή ήμουν λίγο έξυπνος, όταν έπεσε η δουλειά στον πάτο το καλοκαίρι, λέω να φτιάξω ένα τρέιλερ. Και φτιάχνω το πρώτο μου τρέιλερ. Για να έχεις το mobility δηλαδή, να έχεις το. Και εκεί έβαζα ποσότητες μεγάλες. Και φίλε, από τη δεύτερη καραντίνα το γέμιζα. Μιλάμε, το γέμιζα. Χόντουσαν γιορτές αυτά και εγώ έδινα κρέας στα σπίτια να φάνε. Είχε τύχει να ψήνω και 2 μέρες στα σταμάτητα. Τελειώνει και η δεύτερη καραντίνα, κόβει πάλι. Και λέω εντάξει, σταματάω. Λέω τώρα ούτως ή άλλως δεν είναι μια χαρά είμαστε, λέω. Και μου λένε οι φίλοι μου, μαλάκα, συνέχισε. Λέω τι να συνεχίσω, τι να συνεχίσω, το λέω είμαι και μαύρα, μας πάνε μέσα. Λέω το ένα και το άλλο. Γιατί εγώ είχα την νοοτροπία την αμερικάνικη. Οι πιο πολλοί μάγειρες και όλοι αυτοί στην Αμερική τι έχουν κάνει, έχουν ξεκινήσει να πουλάνε μέσα στα σπίτια τους. Και μετά πάνε σε ένα food truck και μετά πάνε σε ένα μαγαζί. Γιατί το food truck στην Ελλάδα δεν μπορεί να κουνηθεί γιατί είναι οι νόμοι. Για κάποιο λόγο δεν μπορώ να τους καταλάβω τους νόμους. Δεν σε αφήνουν τίποτα να κάνεις. Τίποτα. Πρέπει, λέει το food truck, άμα είναι σε ιδιωτικό χώρο στα 150 μέτρα να μην υπάρχει μαγαζί με εστίασης. Άμα είναι σε δημόσιο χώρο να σου δώσει άδεια ο Δήμος. Υπάρχουν δήμοι που δεν δίνουν άδεια. Επίσης. Ναι, γιατί είναι πολύ συγκεκριμένοι. Δηλαδή να πας στον Κορυδαλό να πουλήσεις. Και εσύ μπορεί να μένεις στο Ηράκλειο. Και σου λέει πήγε στον Κορυδαλό. Έχουν 2 άδειες και αυτές τις δίνουν για τις λαϊκές και τα καλαμάκια που πουλάνε. Τέλος πάντων, και σταματάω πάλι εκεί και παρατηρώ ότι ο κόσμος το αναζητούσε πάλι. Και λέω, λες,
Αν μου πεις τώρα γιατί έφτιαξε το μεγάλο το σμόκερ. Και το βάζω πάλι μπρος. Και πάει φίλε κομβόι, το κόβω για ένα διάστημα. Επειδή είχα κάποια προβλήματα με την εφορία, χρώσταγα ρε φίλε, ποιος δεν χρωστάει στην Είσαι Έλληνας. Δεν μπορούσα να ανοίξω εταιρεία στο όνομά μου. Βρέθηκε ένας πελάτης μου με ονόματι Στάμος και μου λέει: εγώ θα σε βοηθήσω. Που δεν τον ήξερα τον άνθρωπο. Ο άνθρωπος ερχόταν και μου έδινε λεφτά και έπαιρνε κρέας κάθε εβδομάδα. Και αυτός ο άνθρωπος με βοήθησε να ανοίξω εταιρεία, να κάνω τα πάντα. Δηλαδή, αφιλοκερδός, δηλαδή είναι στον εταιρός μου ακόμα και τώρα. Εντάξει, με έχει βοηθήσει ο άνθρωπος να είναι καλά, έτσι. Δηλαδή, χάρη σε αυτόν έχω κάνει πολλά πράγματα. Από εκεί και πέρα ξεκίνησα, έφτιαξα επαγγελματικό χώρο και έδινα μόνο takeaway. Πλέον δεν έχει σπίτι, οπότε φτάνουμε στο σημείο που Ναι. έχεις πάρει ένα χώρο. Ναι, μόνο takeaway, ήταν ghost. Ναι. Τίποτα άλλο. Δούλεψα έτσι πόσο δούλεψα, μέχρι και πριν ένα χρόνο, περίπου 1,5 χρόνο. Ghost δούλευα kitchen. έτσι. Μόνο. Μία μέρα όμως τη βδομάδα, Μία μέρα Σαββάτου. Ήταν μια μέρα που ερχόταν να παραλάβει κάποιο ή έστελνε στα κρέατα. Δεν έστελνα τίποτα. Είχα ξεκινήσει να κάνω delivery, αλλά δεν μπορεί να κάνει delivery σε όλη την Αθήνα. Δεν συμφέρει οικονομικά τον πελάτη γιατί του βγαίνει πολύ μεγάλο το κόστος, γιατί πάει με τα χιλιόμετρα. Οπότε ερχόταν μια μέρα την εβδομάδα στο σημείο που το πουλά και παίρναν όλο το κρέα. Μπράβο. Άκου τώρα να δεις τι γίνεται. Ο κόσμος μετά και να κάτσει να φάει και αυτά, άνοιγε ο καιρός, δεν είχα δουλειά μετά και λέω κάτι πρέπει να γίνει. Μετά συνεργάστηκα με το φίλο μου τον Ορφέα που έχει το Shakespeare στην Ηλιούπολη που είμαι εδώ και 1,5 χρόνο. Γιατί του λέω, να σου πω κάτι, μπορείς να μου παραχωρήσεις ένα χώρο να μπορώ να δουλεύω μία φορά τη βδομάδα. Μου λέει βεβαίως, ο άνθρωπος να είναι καλά, με έχει βοηθήσει πάρα πολύ. Γι' αυτό ανέβηκε και η χολυστερίνη στην Ηλιούπολη. Είναι Και έφτιαξα το δικό μου πόστο, αλλά το έφτιαξα σε αμερικάνικο στυλ, όπως είναι στο Τέξας. Δηλαδή, ο προσωπικός μου πάγκος με τα τζάμια, ο θερμοθάλαμός μου. Που είναι ρίσκο αυτό στην Ελλάδα. Είναι κάτι Ναι, δηλαδή αυτό δεν το κάνεις, δεν πιάνει. Είναι στυλ shop in shop. Ναι. Στο εξωτερικό του παίζει πάρα πολύ. Ναι, αυτό. η διαφορά όμως ποια είναι, φίλε μου. Η διαφορά ποια είναι. Ότι στο εξωτερικό, όταν πας σε ένα smokehouse να πάρεις φαγητό, ανοίγει 10:30 το πρωί, έχει ουρά 1,5 οικοδομικό τετράγωνο αμερικάνικο, 4 δικά μας, και μπορεί να περιμένει ο άλλος την ουρά και 2 ώρες για να φάει και δεν βγάζει εκεί. Δεν του ενοχλεί, γιατί το έχουν μάθει. Εδώ, 30 λεπτά να το καθυστερήσεις, έχει σοβαρό πρόβλημα. Και πώς το αντιμετωπίζεις? Για 30. Εντάξει, να σου πω κάτι. Δεν δίνει στο σημασία. δεκάλεπτο αρχίζει Άμα να θέλει, ας φύγει. Δηλαδή, δεν μπορεί να σεβαστεί ο άλλος ότι εγώ είμαι 40 ώρες χωρίς ύπνο για να φάει το φαγητό του και με το που έρχεται θέλει σε 30 λεπτά να έχει φάει και γίνεται ένας χαμός στο μαγαζί. Εντάξει, Θα αλλά βγάζω μιλάμε για την Αθήνα. 250-300 κουβέρ μέσα σε 4 ώρες. Μιλάμε για την Αθήνα που είναι όλοι πιεσμένοι. ξέρεις. Και έχουμε και αλλιώς το μυαλό μας την εστίαση. τελείως διαφορετική νοοτροπία. Τελείως. Όμως πρέπει λίγο να αλλάζει σιγά σιγά και αυτό. Με είμαστε μαθημένοι στο fast food. Δεν είμαστε Ούτως ή άλλως. μαθημένοι. Για μας το έξω. Γενικά δεν το έχουμε με την αναμονή. Το έξω το έχουμε, άμα δεν έχει χώρο να κάτσεις, να σε περιποιηθούν σε βιτρό κτλ. Ναι, θέλει Ό,τι είναι περιποίηση έξω, ο Έλληνας. το θεωρούμε fast food. Service, θέλουμε service. Ωραία, εγώ στο μαγαζί έχει service, δεν κάνω service. Πρέπει να έρθουν να το πάνε στο Έχει beeper, το παίρνει, πάει κάθεται στο τραπέζι που έχει κρατήσει, μπιπ, βαράει, έρχεται και το παίρνει. Έχει service μόνο στα ποτά. Για ποιο λόγο να σου δώσω service? Με τους δίσκους αγώνα. Και θα καταλήξω τώρα γιατί δεν έχω service. Μ' αρέσει το αμερικάνικο το old school service, γιατί αυτό λέγεται old school service. Και Είναι και το στυλ που πληρώνονται με τα μπουρμπουάρ μόνο κτλ. άκου. Αυτή τη στιγμή έχω το πιο ακριβό Black Angus στην Ελλάδα, την Τιμή. πιο ακριβή ποιότητα που παίζει σε αγορά, στη χοντρική, και πουλάω την πιο χαμηλή τιμή από όλους. US beef και Αυτό το κάνει εγώ και ο φίλος μου ο Μιχάλης ο Τζακαρού. Ματζουράνης, μεγάλος ο Ματζουράνης. Ματζουράνης, είναι πολύ καλός μου φίλος, έχετε και τρώει και σε μένα. Είμαστε φίλοι στο Facebook. Μπράβο. Άρα με λίγα λόγια το σκεπτικό μου ποιο είναι, και θα σας πω κάτι τώρα που θα σας πειράξει λιγάκι, αλλά οκ. Θέλω να φάνε κάτι premium, γιατί είναι premium, το είδατε έτσι. Θέλω να φάνε κάτι πολύ premium και αυτοί που δεν έχουν. Έχουν και αυτοί το δικαίωμα, φίλε, να φάνε κάτι καλό. Δεν μπορεί να φάει ένα κρέας καλό μόνο αυτός που τα έχει, όλοι το αξίζουν να το φάνε. Άρα εγώ κυνηγάω να βγάλω τις ποσότητες και όχι από το τεμάχιο. Καταλαβαίνεις? Και θα σου το πω διαφορετικά. Επειδή έχω ζήσει και έχω κοιμηθεί 40 μέρες σε πεζοδρόμιο, ξέρω τι είναι να μην έχεις λεφτά. Έχει υπάρξει άστεγο εννοείς. 40 μέρες. Δεκέμβριο μήνα. Στην Ελλάδα. Ναι. 17 χρονών. Πώς έγινε αυτό? Είναι μια ιστορία που δεν θα την αναφέρω εδώ πέρα και δεν θα την πω ποτέ προσωπικά στο κοινό. Του σέβομαι. Αλλά από 17 έχω ξεκινήσει μόνος μου, χωρίς καμία βοήθεια από κανέναν,
Έχω φτάσει εδώ που έχω φτάσει. Έχω αποτύχει πάρα πολλές φορές γιατί δεν είχα να μου δείξουν πώς να διαχειρίζεσαι χρήματα, πώς να δουλεύεις, πώς να μαζεύεις. Δεν έχω μπλέξει με ναρκωτικά, δεν έχω κάνει τίποτα στη ζωή μου και έχω καταφέρει και έχω κάνει αυτό, έτσι. Αλλά μέσα μου λέω, γιατί να μην φάει αυτός που βγάζει 600 ευρώ το μήνα, ρε φίλε. Δεν τα αξίζει, γιατί πρέπει να φάει μόνο παντσέτα και σουβλάκι. Δηλαδή απευθύνεται το προϊόν σου στο όλο το κοινό, σε όλο το κοινό. Θα σου το πω διαφορετικά. Αυτός που δεν έχει λεφτά θα έρθει να φάει μια φορά στο δίμηνο. Μπορούμε να φέρουμε τιμή. Τι εννοείς? Το άτομο μπορεί να μου βγει μπορεί να φάει σε μένα από 12 ευρώ έως και 25 max. Είναι πολύ ναι, αλλά μιλάμε για μερίδες 300 γραμμάρια κρέας ψημένο. Χωρίς ορεκτικά, μαζί με τα ορεκτικά του. 300 ψημένο. Ποιο εστιατόριο βγάζει αυτή τη στιγμή 300 ψημένο? Χωρίς κόκαλο, 300 ψημένο μερίδα. Δηλαδή, εγώ για να σου βάλω να φας 300 γραμμάρια κρέας πρέπει να αφήσω 600. Τα μόνα μαγαζιά αυτά εντάξει που είναι στην επαρχία που είναι άλλες. Ναι, σίγουρα εγώ θα πάω στην Ηλιούπολη να φάω πολύ άμεσα, να ξέρεις. Με λίγα λόγια, τι έχω κάνει εγώ? Έχω κρατήσει τιμές Αμερικής. Οι τιμές μου είναι οι ίδιες με του Τέξας, δεν αλλάζει τίποτα. Παίζουμε στα 5 δολάρια, στα 5 ευρώ διαφορά παίζουμε. Εντάξει, αλλά ο Τεξανός βγάζει 3 φορές το κέρδος μου. Επειδή δεν έχει και τα έξοδα μεταφοράς και όλα αυτά. Το ΦΠΑ στο Τέξας, στα τρόφιμα, είναι 5% και στα υπόλοιπα είναι από 8 έως 10. Η διαφορά του ΦΠΑ που αγοράζουμε το χρήμα μας εμείς είναι 13 και στα υπόλοιπα φτάνουμε 24. Γιατί άραγε βγάζουν λεφτά οι Αμερικάνοι? Και συν τις άλλες τα πρώτα χρόνια της επιχείρησης έχουν λιγότερη φορολόγηση, τα πρώτα 3 χρόνια νομίζω. Ναι, πάει με κλίμακα. Όπως πάει και σε εμάς, πάει και εκεί. Να βγάλεις χρήματα, Γιώργο, σου λένε βγάλε. Γενικά το έχουν αυτό στην Αμερική, σου λένε εξόδευε για να μην φορολογηθείς πολλά. Σωστά. Αλλά βγάζεις γρήγορα ένα credit και πας και αγοράζεις ένα σπίτι, κάνεις πράγματα, δηλαδή δεν σου λείπει κάτι. Είναι ρευστότητα. Η αλήθεια είναι ότι πολλοί κράζουν τους Αμερικάνους, το λένε τα Αμερικανάκια ότι είναι χαζά και αυτά. Αλλά άμα βάλεις τον μέσο όρο μιας μεσαίας τάξης Αμερικάνων με ένα δικό μας μέσο όρο, καμία σχέση. Οι Αμερικάνοι είναι φίλοι μας και δεν μπορούν να το καταλάβουν. Δηλαδή, όλοι έχουν στο μυαλό τους τα βλαμμένα που βγαίνουν και σφάζονται και αυτά. Αλλά βάλε τον μέσο Αμερικάνο με τον μέσο Έλληνα. Αυτή τη στιγμή, άμα δεν γουστάρεις τους Αμερικάνους και δεν θες να ενισχύσεις την Αμερική, σταματάς να τρως μπέργκερ, σταματάς να πίνεις κοκακόλα, σταματάς να φοράς Nike, Adidas, το οτιδήποτε έχει να κάνει με Αμερική. Που το 80% έχει να κάνει με Αμερική. Όλα. Είναι Αμερικάνικη χώρα. Εντάξει, όλα. Μην τους κοροϊδεύεις, γιατί. Μα δεν αυτά που κάνεις εσύ τα έχουν προσπεράσει αυτοί και έχουν κάνει άλλα που θα έρθουν σε 10-15 χρόνια εδώ πέρα. Δεν γνωρίζουν ποιος είναι ο Αμερικάνος αυτός που θα σας πω κάτι για την Αμερική. Επειδή είμαι συνέχεια στην Αμερική, εγώ έχω πάρει πολύ αγάπη τους Αμερικάνους και δεν έχουν καθόλου ρατσισμό. Αυτό το πράγμα που έχουμε εμείς εδώ για να κοροϊδεύουμε τους πάντες. Άρα είναι προπαγάνδα όλο αυτό. Ναι. Που δεχόμαστε εμείς για το μέσο Αμερικάνο ότι είναι ρατσιστής. Εμείς είμαστε πολύ ρατσιστές σαν Έλληνες. Νομίζω ότι είμαστε εμείς και κανένας άλλος. Εγώ διαφωνώ με αυτό. Εντάξει, δηλαδή ο Αμερικάνος θα πάω εκεί πέρα και του λέω ότι είμαι Έλληνας. Φίλε, δεν ξέρεις πώς κάνει. Όχι επειδή είμαι Έλληνας, θέλει να μου προσφέρει, να με κεράσει, μου μιλάει όμορφα, φίλε. Αλλά γιατί πιστεύεις ότι οι Έλληνες είμαστε ρατσιστές? Γιατί πιστεύεις ότι οι Έλληνες είμαστε ρατσιστές? Δεν ξέρω γιατί. Πιο ρατσιστές από τους. Είμαστε πιο ρατσιστές. Θεωρώ ότι είμαστε καθόλου, ας πούμε, μέσα. Εντάξει, οκ. Εγώ δεν θα. Κοίταξε. Μεταφράζεται σαν ρατσισμός. Θα σου εξηγήσω κάτι. Να σου εξηγήσω κάτι. Περιμένετε λίγο. Ακούστε με ένα λεπτό. Μεταφράζεται σαν ρατσισμός αυτό. Ακούστε με ένα λεπτό. Στην Αμερική, όταν θα μπει ο λοδαπός, ακόμα και ο λαθρομετανάστης, επειδή έχει πάρα πολλούς, δηλαδή το 60% στην Αμερική δεν έχουν χαρτιά. Δεν τους πειράζουν όμως, γιατί προσφέρουν στο κράτος και πληρώνουν φόρους. Πάμε παρακάτω. Στην Αμερική, αν δεν τηρείς τον νόμο και δεν είσαι κύριος, έχεις τελειώσει. Εδώ μπαίνει ο αλλοδαπός, κάνει ό,τι γουστάρει και το κράτος δεν τον διώχνει. Γι' αυτό έχει ξεσηκωθεί ο Έλληνας και έχει ξεφύγει και έχει γίνει και ακόμα πιο ρατσιστής. Άρα τους παίρνει μετά όλους η μπάλα, καταλαβες. Πιο πολύ είναι ανέχεια. Μεταφράζεται, στην ουσία δεν το λέμε ρατσισμό αυτό. Ναι, απλά είναι ανέχεια. Μπράβο, καταλαβες. Ναι, συμφωνώ. Και δεν μπορείς και να μιλήσεις. Τι να πεις. Είναι πράγματα τα οποία δεν μπορείς να τα. Γενικά έχουμε μια δικτατορία πλέον στην Ελλάδα και άμα βγεις και στα social και πεις κάτι θα βρεις τον πελάτη σου. Δηλαδή, θα βρεις τον πελάτη σου τους μεγάλους. Το έχεις βιώσει αυτό εσύ? Όχι, γιατί δεν ασχολούμαι. Το political correct εννοείς. Δεν ασχολούμαι. Η αλήθεια είναι ότι για μια απλή λέξη πρέπει να βρεις 20 ενδιάμεσες που να μην προσβάλλεται ο άλλος για να πεις απλά μια πρόταση. Δηλαδή. Θα σας πω κάτι. Νομίζω πιο πολύ δικιά μας ανασφάλεια αυτή. Δεν νομίζω ότι είναι έτσι. Θα σας πω κάτι που δεν το έχω ξαναπεί ποτέ και θα είναι η πρώτη φορά από εδώ πέρα, έτσι. Εγώ δεν έχω σκοπό να μείνω στην Ελλάδα. Το έκανα το κομμάτι μου εδώ, ωραία, γουστάρατε, το μάθατε όλοι. Ακόμα καλύτερα, εγώ κάποια στιγμή θα φύγω, δεν αργώ.
Άρα, όσοι προλαβαίνετε, φάτε από μένα, γιατί δεν έχω σκοπό να τελειώσω την καριέρα μου και να γεράσω και να πεθάνω σε αυτή τη χώρα. Απέκτησες φίλους εδώ στην Ελλάδα ή στην Αμερική, πιστεύεις πιο ισχυρούς? Πάρα πολλούς, αλλά στην Αμερική η αλήθεια είναι ότι νιώθω καλύτερα. Γιατί υπάρχει ευγένεια στον κόσμο, δεν τον γδέρνουν τον άλλον, μπορεί και πληρώνεται ο άλλος από τη δουλειά που κάνει, αυτό που αξίζει αυτό θα πάρει. Καταλαβες. Είναι λίγο, η αλήθεια είναι ότι είναι λίγο Να σου καλύτερα. πω κάτι, βλέπω μια πικρία σε αυτά που λες. Ναι, Έχεις βιώσει μπορώ. κάτι αρνητικό στην Ελλάδα. Πολλά αρνητικά, ρε φίλε, στην Ελλάδα δυστυχώς. Πες με παράδειγμα χωρίς να μου πεις από ποιον. Κοίταξε να δεις, στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή η Ελλάδα τρώει τα παιδιά της έτσι. Συμφωνώ. Δηλαδή θα πας να σπουδάσεις όλη τη ζωή, τη μισή σου ζωή δηλαδή, και μετά τι θα κάνεις, άλλη δουλειά. Λίγοι κάνουν Και αυτό. άμα χρειαστεί να κάνεις κάτι άλλο να φύγεις έξω, πρέπει να κάνεις και μεταπτυχιακό. Και Να σου επίσης, πω κάτι όμως, εγώ βλέπω ότι έχεις κάνει ένα πράγμα που το έχουμε αγκαλιάσει στην Ελλάδα. Δηλαδή από ό,τι αυτό να σου πω, ακούω, ότι έχεις είναι κάνει- πολύ γενικές δουλειές. γενικά αλλά είμαι εσύ κάτι πολύ άνθρωπος, συγκεκριμένο. δεν είμαι άνθρωπος των χρημάτων. Εγώ δεν είμαι στο βωμό του χρήματος. Συχαίνομαι να κάνω παρέα με ανθρώπους που είναι στο βωμό του χρήματος, βλέπουν μόνο τα λεφτά. Άμα ήμουν στο βωμό του χρήματος, δεν θα πουλάγα τόσο φθηνά το φαγητό μου. Αυτό ήθελα. Άρα που θέλω να καταλήξω εγώ αυτή τη στιγμή, ότι με ενδιαφέρει και το vibe και πώς είμαι και πώς αισθάνομαι. Εγώ Και επειδή νιώθω καλά εκεί πέρα, με έχει τραβήξει πιο πολύ, παιδιά. Όχι πως δεν αγαπάω την Ελλάδα, θα πάω εκεί, θα βγάζω τα λεφτά μου, θα τα τρώω το καλοκαίρι στην Ελλάδα. Δεν θα τα φέρνω πάλι. Εγώ το έχω κάνει αυτό που λες 13 χρόνια, φίλε μου, ήμουν Γερμανία. Και ερχόμαι το καλοκαίρι και έχω αντίθετη άποψη. Δεν αλλά μπορώ να σεβαστή πάω και σε δικιά σου. καμία χώρα της Ευρώπης, ειδικά Γερμανία. Δεν μου αρέσει το κλίμα, δεν μπορώ. Κοίτα, πάνω σε αυτό που είπες, εγώ ήθελα να σε ρωτήσω, όταν ξεκίνησες να δραστηριοποιήσεις στην Ελλάδα Ναι. και να κάνεις αυτό που κάνεις και σήμερα, Έχω φτύσει αίμα για να ανεβάσω αυτό. εγώ ήθελα να σε ρωτήσω αν υπήρχαν τα επωνομαζόμενα κοράκια που πήγαν να σε φάνε στο βωμό του χρήματος. Ότι πήγαν να σε χτυπήσουν. Ναι, με πλησιάζανε πάρα πολύ και απλά φάγανε άκυρο. Να εκμεταλλευτούν Τη δουλειά μου. Τη δουλειά σου. Ναι, θέλαν όλοι να βάλουν Σαν λεφτά. συνέτεροι να πούνε. Θέλαν όλοι να βάλουν λεφτά, να κάνουν δουλειά, αλλά να παίρνουν το μεγαλύτερο ποσοστό από αυτή και να είναι ο άλλο σπίτι του και να είναι με το τηλεκοντρόλ έτσι στο καναπέ. Έτσι. Να με παίρνει 12 η ώρα. Έλα, τι κάναμε σήμερα. Να Στείλτε τα λεφτά. Α, καλά, έλα, τα λέμε αύριο. Και εγώ να έχω εδρώσει, να έχω στάξει για από αυτόν που έβαλε λίγα χιλιάρικα να ανοίξει το μαγαζί που τα έχει πάρει πίσω επί 10 επί 100. Χαρακτήρισέ μου με 3 λέξεις έναν μέσο όρο Έλληνα επιχειρηματία. Τη εστίαση τη. Δεν μπορώ να πω. Πώς θα τους χαρακτηρίζεις? Δεν μιλάς για κάποιο συγκεκριμένο. Δεν είναι συγκεκριμένο. Κάποιον έβαλε όμως. Πες τη θέση μου, θα φύγεις για Αμερική. Για παράδειγμα, κάποιος που έχει ανοίξει ένα τυροπιτάδικο και έχει 20 χρόνια και πουλάει καφέ και τυρόπιτα, δεν μπορώ να τον βάλω σε ίδια θέση με τους επιχειρηματίες. Δεν μπορώ. Δηλαδή, σε ένα παγκόσμιο συνέδριο επιχειρηματιών θα σκάσουν αυτοί που έχουν και θα σκάσει και αυτός που έχει το τυροπιτάδικο. Είναι επαγγελματίας. Ναι. Κατάλαβες. Τους θεωρώ έναν ιδιοκτήτη ενός μαγαζιού. Ναι, το κακό εδώ στην Ελλάδα είναι ότι τους βάζουμε με βαθμίδες όλους. Αυτός είναι ο τυροπιτάς, αυτός είναι ο πιο υπό. Ενώ στην Αμερική το ίδιο είναι, μην νομίζεις. Στην Αμερική ξέρεις τι λένε, αυτός είναι των 100.000, των 50.000. Α, είναι με το τη βγάζει credit του card, χρόνου. το βγάζει, Τη βγάζει, ναι. Αλλά γενικά αυτό που θέλω να πω είναι ότι δυστυχώς πρέπει να φτιάξει άμεσα η κατάσταση εδώ, γιατί βλέπω πάρα πολλά μαγαζιά ανοίγουν και στη διετία κλείνουν. Σωστά. Δεν έχει διάρκεια το μαγαζί, είναι πολύ μεγάλο ρίσκο. Εγώ δηλαδή δουλεύω μία φορά την εβδομάδα, ξέρεις γιατί δουλεύω μία φορά την εβδομάδα, για να καταφέρω να βγάλω κάτι. Γιατί δεν έχει δουλειά. Δευτέρα, Τρίτη, Τετάρτη, Πέμπτη, Παρασκευή θα δουλέψει σουβλάκι, πίτσα, μπέργκερ. Δεν θέλω να γίνω μπεργκεράς για να επιβιώσω. Κάνω αυτό που αγαπάω, δεν μπορώ να κάνω μια δουλειά. Δεν θα ήμουν υπάλληλος κάπου και θα κοιμόμουν έρημος κάθε βράδυ και θα έλεγα παίρνω 1.000 ευρώ, ξέρω εγώ, και είμαι 800, ξέρω εγώ. Αυτά είναι τα εξοδά μου, εντάξει, είμαι ήρεμος. Δεν είμαι τέτοιος άνθρωπος. Για να πάμε λίγο στα social. Είσαι ενεργός για μένα, παρόλο που λες ότι δεν ασχολείσαι. Όχι, ασχολούμαι. Είσαι πλέον. πολύ ενεργός. Απλά και έχω κόψει λίγο το TikTok γιατί δεν με ενοχλούν οι haters. Δεν σ' αρέσει το κοινό. Οι hater, όταν έχεις πολλούς haters, σημαίνει ότι κάτι κάνεις καλά. Τους ενοχλεί. Εντάξει, Ο hater τι είναι, ρε φίλε, ξέρεις τι είναι ο hater? Ο πώς hater θα είναι πας, αυτός που δεν κάνει τίποτα στη ζωή του, που δεν προσπαθεί για κάτι, που δεν του αρέσει ότι ο άλλος ανεβαίνει. Αντί να πει να μοιάσω κι εγώ σαν αυτόν, τον κράζει αυτόν. Έχεις κανένα περιστατικό κράξιμο να μας Μου πεις? λένε να πεθάνω, να πάθω καρκίνο, μου γράφουνε σε. Α, τόσο χοντρά. Ναι. Σου έγραψε κάποιος Να πάθω πάθεις καρκίνο, να πάθω καρκίνο. Κοίτα, πες. Δεν ήθελες να πάω να τον βρεις αυτόν τον άνθρωπο? Ναι, για να πάω φυλακή, να μην χάσω την Αμερική, είστε καλά. Πιστεύεις όμως ότι αυτά που σου λένε θα στα λέγανε μπροστά σου? Όχι βέβαια. Και εγώ τώρα που σε Ή να ξέρεις κάποιον ότι σε εκτάζει, αλλά μόλις σε είδε σου λέει και τα καλύτερα σου. Σου έχει συμβεί αυτό? Θα σου εξηγήσω τι γίνεται. Αυτό το αντιμετωπίζω μόνο στο TikTok. Χαίρετε. Σε καμία άλλη πλατφόρμα. Ναι. Δηλαδή το Instagram είναι η πλατφόρμα που δουλεύω. Από εκεί μπαίνουν οι παραγγελίες μου, από εκεί όλα.
Ενώ το TikTok είναι αυτό που θα σε κράζουν και θα σου δώσει γρήγορα follower. Δεν βγάζεις δουλειά από TikTok. Δεν είμαι, κάταξε πώς ξαναδείς, δεν είμαι influencer, έτσι, έχει μεγάλη διαφορά. Όχι, διαφημίσεις τη δουλειά σου. Ο influencer έχει ανάγκη το TikTok. Γιατί θα πάρει νούμερα, θα τον καλέσουν τα μαγαζιά να διαφημίσει, άσχετα που θα είναι μάπα το φαγητό που θα φάνε. Και θα πούνε φοβερό αυτό γιατί έχουν πάρει 2-3 χιλιάρικα για να το πούνε. Αυτό ήθελα να σε ρωτήσω. Γνώμη για influencers που δραστηριοποιούνται σε αυτό το κομμάτι. Για foodies, έτσι τους Ναι, ακούτε. foodies, ας πούμε. Δεν θα πω ονόματα, Όχι, τι Ας πούμε εμείς όλα. Τα καταλάβουμε εμείς. δεν θα απαντήσω. Δεν Για παράδειγμα, εγώ κατάλαβες όμως τι δεν εννοώ. θέλω να έρθω σε αντιπαράθεση με κανέναν. Επειδή δεν ασχολείται κανείς μαζί μου, δεν θέλω ούτε και εγώ να τους ενοχλήσω. Και πιστεύω είναι σωστό αυτό. Σεβαστό. Μήπως και καλά για να καταλάβαινες γιατί Μπορώ να πω όμως για influencer επαγγελματίες που έχω αυτή τη γνωρίσει δουλειά. και έχω συνεργαστεί εγώ που είναι πάρα πολύ καλά παιδιά. Άμα θέλετε να σας πω. Τα καλά δεν Δυνατά είναι ονόματα. Εμένα ο πρώτος άνθρωπος που με διαφήμισε αυτή τη στιγμή στα social ήταν ο Γιώργος, ο The Greek Masterchef. Ο Φλούτσου. Ο Φλούτσου. Ο Φλούτσου, φίλε, γνωριστήκαμε, έκανε το πρώτο του event στην Γλυφάδα, σε ένα κρεοπολείο και θα βάζε μια πορκέτα σε μια ζώβλα και κάτι αυτά. Δεν είχε τόσους πολλούς, αλλά είχε. Το θεωρείς. Και του στέλνω ένα μήνυμα και του λέω να σου πω κάτι. Να σου φέρω αυτό να γίνει χαμός. Και το βλέπει το τρέλιο, γράφει 5 μέτρα. Μου λέει εννοείται, φέρτο. Και βάζω εγώ, μου λέει, και έτσι γίναμε φίλοι και γνωριστήκαμε. Οπότε το θεωρείς καλό content αυτό όσον αφορά τη μαγειρική για να βγάλουμε στην άκρη αυτούς που πάνε να το μιμηθούν. Δεν έχω φάει από όλα τα μαγαζιά που δοκιμάζει. Σαν content, το content Ναι, είναι καλός ο Γιώργος. Είναι Ο Γιώργος, στα μέτρα σου. ο Γιώργος δεν σου πουλάει, ας πούμε, μαγειρική. Ο Γιώργος δεν είναι ο άνθρωπος που πάει να Είναι ένας μαγειρέψει. performer. Πώς το χαρακτήριζες? Έχει να κάνει με γευσηγνωσία, Και ψυγνώστης οπότε. ναι, και χιούμορ. Και χιούμορ. Και χιούμορ. εγώ έτσι. Καμιά φορά γίνεται λίγο υπερβολικός, αλλά δεν πειράζει, εντάξει. Φίλο μας είναι, τον αγαπάμε και έτσι. Σε είδαμε επίσης σε ένα βίντεο που έγινε viral στο YouTube με τον Chris Κόγια και τον Ο Τέο Χρήστος είναι ένα πάρα πολύ καλό παιδί. που είχατε ψήσει την προβατίνα, θυμάμαι. Όχι προβατίνα, άκου. Ο Χρήστος είναι ένα πάρα πολύ καλό παιδί. Από τους πιο top επαγγελματίες πάνω σε αυτή τη δουλειά που κάνει που έχω δει. Top, δηλαδή για να καταλάβεις, εγώ την πρώτη μέρα μαζί πήγα να τσακωθώ. Είναι λίγο. Όχι, δεν είναι λίγο, δεν ήμουν στην ώρα μου και τρελάθηκε. Αυτό Πήγες να είναι λίγο. Ναι, Πήγες να τσακωθείς με τον Κόγια. Χαμός έγινε. Ποιος θα κερδίσει. Δεν πήγαμε να τσακωθώ. Ο Κόγιας θα κερδίσει. Περίμενε, Τι εννοείς τώρα? περίμενε. Σε μια μάχη. Ξύλο, κανονικό. βρωμόξυλο. Είναι. Δεν είναι ρε παιδιά, αλήθεια τσακώνει. Εγώ θεωρώ ότι είναι κτίνος εδώ πέρα. Σε ένα βρωμόξυλο ανάμεσα σε ένα και τον Κόγια. Ποιος πιστεύεις ότι θα κέρδισε? Δεν παίζει ρόλο το μέγεθος κάποιου. Παίζει Είναι ρόλο το όμως νεύρο. να Εσένα χτυπάει ο νομίζω άλλος. παίζει. Εγώ δεν ξέρω τον άνθρωπο. Εγώ δεν τα βάζα μαζί του πάντα. Ούτε εγώ. Και σε εμάς άργησες, αλλά εμείς δεν σου είπαμε κάτι. 20 λεπτά σε εμάς δεν έχουμε τίποτα. Πεσμένα με εδώ. Και είναι ότι άρχισα ένα 20 λεπτό γιατί ποτέ δεν είμαι στην ώρα μου και δεν άκουσα εκεί. Ήρθε στάκι, μια χαρά μου. Τον Κόγια θα τον ζόριζε. Ο Κόγιας μου πάτησε πινελί και το τηλέφωνο, αλλά γνωριστήκαμε μετά και έχουμε γίνει και πάρα πολύ καλοί φίλοι. Είστε φίλοι τώρα? Είναι ταπεινό παιδί, έτσι. είναι καλός. Ο Θοδωρής που ήταν μαζί. Ο Θοδωρής δεν έχω γνωρίσει και αυτόν. Ποιος Οκ, είναι ο δεν έχω τα Ο λαβέρια. Τέος του. Ο Λίγδα. Ο Τέο, ο λεγόμενος, τον Έχεις- κοροϊδεύουν και το λένε Λίγδα ρε παιδί μου από ένα βίντεο πιο βγάλει. Ναι. Έχεις κάνει βίντεο με τον Λίγδα. Και Κόγια μαζί. Έχεις κάνει. Δεν έχω τόσες επαφές με αυτό το παιδί. Όχι καλά, δεν κάνατε μαζί. Με το πρόβατο. Όταν κάναμε το βίντεο με τον Κόγια, ήμασταν εγώ, ο Χρήστος, ο Κεχαγιάς είχε έρθει, ο Θάνος ο Αλιμπάκης και ο Τεό. Άρα έχεις να ήταν και ο Λίγδα στο περιεχόμενο. Εκείνο γνώρισα. Α, οκ. Δεν ήξερα ότι θα είναι εκεί και πήγες να κάνεις βίντεο. Όχι, δεν το μαζί. ήξερα. Τι κάποια κρέα ήταν άλλη. αυτό που είχατε ψήσει. Έψησα ένα γουρούνι 72 κιλά Για μεγάλο. άμα το δείτε το βίντεο. Το έκανα whole hog σε 12 ώρες με τσιμεντόλθους επιτόπου, όπως το κάναμε στο Τέξας. Είχα πάρει ένα μεγάλο βαρέλι και είχα ξύλα, κατέβαζα κάρβουνο Σηκώνεις λίγο. και το έψινα, μας πήρε 15 ώρες. Το βγάλαμε και το κάναμε δωρεά όλους τους άστεγους. Το είδα που τα με βάλετε σε boxes. Τα βάλαμε σε thermobox και τα και πήγαμε πήγατε στη Θεσσαλονίκη σε μια Σε ένα κέντρο που κάνει. Μπράβο για τους άστεγους και το δώσαμε 72 κιλά γουρούνι, το κάναμε όλο μπέργκερ. Ξέρεις και σε ρωτάμε γιατί. Εντάξει, εγώ είμαι YouTube. Μπέργκερ, δεν λέγεται. Περίμενε. Οπα. Για πάμε τώρα, πώς λέγεται. Ήρθε η ώρα. Λοιπόν, Το μπέργκερ, τα μπέργκερ μπέργκερ. σημαίνει μπιφτέκι. Έτσι να δείξουμε το Πάρτι, φυσικό, μπέργκερ μπέργκερ. είναι μπιφτέκι. Αν πας στην Αμερική και πεις μία μερίδα μπέργκερ, θα σου φέρουν ένα πιάτο με 2 μπιφτέκια. Ωραία. Ό,τι είναι στρογγυλό ψωμάκι λέγεται rolls, οκ. Μπαν, οκ, μπράβο. Ό,τι μπαίνει μέσα στο στρογγυλό ψωμάκι δεν σημαίνει ότι είναι μπέργκερ, είναι σάντουιτς. Στην Αμερική, αν πας να πάρεις μπρίσκετ Καλά, τώρα μέσα σε αυτό, ψωμάκι, ας το μην το- άμα πάρεις μπρίσκετ μέσα σε ψωμάκι,
Τι είναι στρογγυλό το ψωμάκι, τι είναι τετράγωνο, λέγεται sandwich. Γιατί είναι sandwich, φίλε, δεν έχει μπιφτέκι μέσα. Όταν είναι burger, λέγεται hamburger. Εντάξει. Άρα στην Ελλάδα, αναγκαστικά και εγώ, επειδή δεν το καταλαβαίνουν, στον κατάλογο μου λέω burger brisket, burger πούλπο. Είναι πουλπό, είναι γουλό. Και λέω ρε φίλε, τι να πεις εδώ τώρα. ακόμα βάζουν το μπιφτέκι που έχει μέσα πιπεριές, κρεμμύδια. Ανακατεύουν το. Λες σε κάτι σκεφτεδάκια και το βάζουν και το λένε ότι είναι μπέργκερ. Φρυγανιά βάζουν, ναι, άμα το βάλει φρυγανιά δεν λέει. Ρωτήσαμε στον δρόμο για σένα και μια κοπέλα μας ρώτησε όλο περίεργα τι είναι αυτό το μαύρο γύρω από το κρέας. Είναι καμένο. Βασικά, η αλήθεια είναι αυτό ρώτησε. Το καίω για να έχει λίγο πίκρα. Εδώ ο Πορφύρης γέλασε γιατί ήξερε, σε ακολουθεί και ξέρει όλο το περιεχόμενο και λέει αυτός ο άνθρωπος αυτό το ακούει εδώ και χρόνια. Μπορεί να τραβήξει κάμερα εδώ στο μπρισκέτ. Ναι. Λοιπόν, Πάμε μια ωραία παρουσίαση και να πούμε πάλι που σε βρίσκουμε. Να πούμε το Λοιπόν, παιδιά, ακούστε. Αυτό εδώ είναι καμένο. Το καίω απ' έξω. Και το κόκκινο μέσα είναι ομό. Άρα, άμα θέλετε να το φάτε, θα φάτε μόνο το κέντρο. Απ' έξω είναι πάντα ομά. Ξέρετε, είναι το αντίθετο σαν μπρίσκετ, έτσι. Νομίζω ότι ποτέ κανένας δεν θα το καταλάβει αυτό. Που δεν ασχολείται με το κρέας. Δεν νομίζω ποτέ κανένας θα καταλάβει διαφορά πλέον. Λοιπόν, πάμε να. Θα σου λέμε όλα μου τα ονόματα. περίατα είναι ψημένα μόνο με αλάτι πιπέρι. Ό,τι έφαγες εδώ, εκτός θα τα παίρνει έτσι. Λοιπόν, θα σου κάνω κάποιες ερωτήσεις που έχουν να κάνουν με social και σε τύπου characters των social. Okay. Θα πάρουμε ένα επιλέξει. Με ανθρώπους που έχεις συνεργαστεί. Okay. Κρίς Κόγιας, Τέωστη. Κρίς Κόγιας. Ξεκάθαρα. Ξεκάθαρα. Αλιμπάκης, Φλούτσο. Τους αγαπάω και τους δύο, ρε φίλε. Είναι και δύο πολύ καλά παιδιά. Ένα πρέπει να κρατήσει ένα. Ούτε εγώ θα μπορούσα να διαλέξω. Ρε φίλε, ο Αλιμπάκης είναι φίλος και θυμάμαι όλη την περσινή του προετοιμασία την έκανε με τον μπρίσκετ. Τώρα είχε κάνει μια κετογονική δίαιτα και τρώγε μπρίσκετ πρωινό με αυγά. Α, Είναι τέτοιο. δεν ξέρω αν το έχει παρακολουθήσει, αλλά έχει προκύψει μια κόντρα μεταξύ Τζακαρού και Κράτς. Το ίδιο είναι. Καταρχήν είναι το ίδιο. Όχι ρε. Ίδιο είναι. Α, Τι λέτε, το κράτ στη Θεσσαλονίκη, Τζακαρού. Α, Ναι. Επειδή είναι φίλο σου. Με κλειστά τα μάτια. Θα σας πω κάτι για τον Μιχάλη. Εγώ αυτό που έχω πει τον Μιχάλη και το ξέρει και αν θα το ακούσει το βίντεο, αν θα το δει, είναι ότι αν ο Μιχάλης με το κοτόπουλο που βγάζει αυτή τη στιγμή έχετε φάει. το καινούριο δεν έχω πάει. Όχι, το ίδιο πράγμα. Ναι. Ωραία. Αν έχετε φάει αυτό το κοτόπουλο του Μιχάλη και πάτε και φάτε στα καλύτερα στην Αμερική, αν ο Μιχάλης ήταν Αμερική θα ήταν billionaire τώρα. Εντάξει, κοντεύει. Μπορεί να είναι και Πες μου ένα της Αμερικής που έχεις φάει και είναι καλύτερο. Όχι, κοντεύει να γίνει εννοώ billionaire. Εντάξει. Δεν ξέρω τι κάνει με το Έχει χτίσει οικονομικά. μεγάλο Λοιπόν, κομμάτι, έτσι. Είναι πολύ δυνατός. Άλλο. Ταβέρνα, ελληνική ταβέρνα. Texas barbecue. Ελληνική ταβέρνα, Texas Barbecue. Ναι. Τι εννοείς? Τι πιστεύεις ότι. Τι διαλέγεις. Τι διαλέγεις από τα δύο. Αν έπρεπε από τα δύο να βγάλεις. Εγώ είμαι ταγμένος. Texas Barbecue. Δεν το περίμενα, είχα και το άλλο. Πάμε να κλείσουμε και πού τον βρίσκουμε. Εγώ είμαι ταγμένος. Texas Ποια είναι Barbecue. η διαφορά ελληνική ταβέρνα που πουλάει κρέατα τύπου χασιά, τύπου καλύβια. Καταλαβαίνεις τι λέω. Με το Texas Barbecue. Με το Texas barbecue. Γιατί κάποιοι θα σου πούνε μα θέλουν προβατίναμες. Άκουσε με. Δεν θέλω να φάω μπρίσκετ. Άκουσε με λίγο να δεις να πω κάτι γιατί δεν το ξέρουν πολλοί. Κάποιοι μπορούν να έχουν μελετήσει και να το ξέρουν. Το παραδοσιακό Texas από τα παλιά χρόνια, το παραδοσιακό κρέας στο Texas, έχω και λίγο δυσλεξία, είμαι και λίγο δέπη. Το παραδοσιακό κρέας στο Texas Barbecue, ό,τι έχει να κάνει με Texas Barbecue, με ποιο ξεκινήσανε? Με το αρνί. Μετά ήρθαν τα brisket και αυτά. Εγώ νόμιζα μοσχάρια. Όχι, μετά ήρθαν αυτά. Εντάξει, είναι επίσης πολύ παλιά. Όταν λέμε μια ελληνική ταβέρνα, τα κρέατα που έχουμε εμείς, αυτό είναι και το Texas Barbecue το αντίστοιχο για αυτούς. Η διαφορά ποια είναι? Ότι οι Αμερικάνοι έχουν κουλτούρα στο φαγητό. Όταν θα πας σε ένα Texas Barbecue να φας, δεν θα δεις μέσα τον ταβερνιάρη, τον κιλαρά που έχει φτάσει η κοιλιά εδώ. Το φανελάκι. Με την ποδιά τη λευκή που σκουπίζει πάνω τα χέρια του έτσι και γίνει κίτρινη και το φανελάκι και μια μπύρα εδώ. Και κάθεται έτσι με τη διχαλωτή την παντόφλα. Δεν θα το δεις αυτό στην Αμερική. Δεν είναι πιο κυριλέ. Άκουσέ με λίγο. Δεν είναι πιο κυριλέ. Δεν είναι πιο κυριλέ. Απλά έχουν κουλτούρα. Δηλαδή θα δεις άτομα σαν εμάς, πρώην σκεϊτάδες μπορεί να είναι αυτά, και έχουν φάση, φασάρα μέσα, γουστάρουν. Το έχουν πάει αλλού το θέμα. Κατάλαβες τι λέω? Άρα μισό λεπτό. Εδώ έχουμε μείνει. Εσύ θεωρείς ότι η αμερικάνικη κουλτούρα στο φαγητό είναι πολύ πιο ψηλά από την ελληνική? Πιστεύεις ότι έχουμε μεγάλη κουλτούρα στο φαγητό εμείς? Έχουμε την καλύτερη παραδοσιακή κουζίνα στον κόσμο και δεν το λέω εγώ, το λένε τα στατιστικά.
Και το παραδέχονται και όλοι παγκοσμίως. Θεωρείς ότι το πουλάμε καλά δηλαδή? Καλά το πουλάμε, αλλά στον εαυτό μας δεν το πουλάμε καλά. Ο ξένος θα έρθει να το φάει, θα το φάει έτσι όπως το δίνουμε. Στον εαυτό μας όμως πώς το δίνουμε? Τελευταία ερώτηση, μιας και είσαι γυμναστηριακός έτσι και ασχολείσαι και με το γυμναστήριο. Έχω σταματήσει, κατέβαινα και σε αγώνες bodybuilding. Ακόμα κάνεις. Όχι, απλά κάνω γυμναστική, είμαι 20 κιλά κάτω, ρε. Πότε προλαβαίνεις? Προλαβαίνω, όσο προλαβαίνω. Θα κάνω 3 με 4 φορές τη εβδομάδα. Μπορεί έχει τύχει να κάνω και μια φορά τη εβδομάδα. Πάνω απ' όλα η δουλειά μας, παιδιά. Γιατί αν δεν υπάρχει δουλειά, δεν θα έχουμε να κάνουμε ούτε γυμναστική ούτε να πάμε μέσα. Σαν γνώστης του fitness, θέλω να μου πεις για τους content creators που ασχολούνται με το fitness. Παρ' όλα αυτά που όλοι ξέρουν ότι είναι σε κύκλο φαρμάκων, παρ' όλα αυτά όμως έχουν τρομερή απήχηση και ο κόσμος τους αντιγράφει. Τι εννοείς ότι γράφει? Θέλει να γίνει σαν για αυτούς. Ενώ προσπαθούν να πιάσουν κάτι ψεύτικο. Γιατί είναι ψεύτικο? Γιατί Αφού νομίζω ότι είσαι εκεί. άμα βάλει άλλο φάρμακο δεν πρέπει να δουλέψει. Θα μπούμε τώρα στη θεωρία που λέγαμε ότι άμα πάρω κι εγώ αυτά που παίρνεις, πάρτα, θα τα κάνω δώρο εγώ. Θεωρείς όμως ότι είναι σωστό Υγιές, ας πούμε. και υγιές να προβάλλονται ανθρώποι που ασχολούνται με το fitness? Ούτε να τρως 10 γέμματα την ημέρα για να κάνεις διατροφή στην υγιές. Ορίστε. Ούτε το να τρως 10 γέμματα την ημέρα για να κάνεις Ναι, αλλά το διατροφή να είναι υγιές. προωθείς το κύκλο φαρμάκων. Κοίταξε να δεις, όταν μιλάμε για πρωταθλητισμό, μιλάμε πάντα για φάρμακο. Λοιπόν, θα ήθελα να σου ευχαριστήσω πάρα πολύ που ήρθες. Θέλω να σου Τιμή πω μας ότι- καταρχάς, καταρχήν για να τον πω ότι πολύτιμο χρόνο σου. Βασικά, έχεις να σου κερδίσει πω- ένα πελάτη, να σου πω. Να σου πω κάτι, καταρχήν. δεν έχω κερδίσει πελάτη. Εμένα και την οικογένειά μου. Ας μας γράψει κάποιος στα σχόλια ότι θα ήμασταν 1, 2, 3, 4, 5, 6 άτομα και έφερα 1,5 κιλό κρέας και δεν έχουν φάει ούτε το μισό. Περιμένω να τελειώσουμε. Και εγώ περιμένω να τελειώσουμε. Γιατί τρέπεσαι μισούς, δεν βγει το επεισόδιο καλά Τρεπόμαστε, και το πεις. τρεπόμαστε. Ευχαριστώ Τι να πάρα αυτή, πολύ. ρε. Θέλω άλλη μια φορά να μου πεις πριν κλείσουμε. Συγγνώμη. Θέλω άλλη μια φορά να μου πεις πριν κλείσουμε πού σε βρίσκουμε. Λοιπόν, ακούστε λίγο, θα το πω λιγάκι και εδώ πέρα γιατί θα το ξαναπώ και στα δικά μου story και αυτά. Εγώ δουλεύω μόνο Κυριακή στο Shakespeare από το απόγευμα και μετά. Παίρνω παραγγελίες κάθε εβδομάδα από Δευτέρα έως και Παρασκευή. Σαββάτου μέχρι και την Κυριακή άυπνος ψήνω όλη μέρα και όλη νύχτα. Και Κυριακή βγάζω το φαγητό. Βγάζω ένα 40ωρο χωρίς ύπνο. Επικοινωνία μέσω social φαντάζομαι. Επικοινωνία μου στέλνουν όλοι το κινητό τους για να τους πάρω. Δεν μπορώ να πεις βάλει να φάω. Και άμα δεν έρθεις. Σωστό. Τηλέφωνο, Όχι. Λοιπόν, έτσι δουλεύω και στέλνω και σε όλη την Ελλάδα. Και πολλοί celebrities, Έτοιμο ψημένο. Πολλοί celebrities στην Ελλάδα, τραγουδιστές, Χρήστος Έχω μεγάλα Μάστορας. ονόματα, δεν θέλω να τα πω, γιατί θα λέω. μπορεί να μην θέλουν αυτοί οι ίδιοι. Η αλήθεια είναι ότι έχω ταΐσει Εντάξει, δεν πολύ ντροπή να δυνατά το ονόματα σπέρα. γενικά. Δεν ντροπή να το σπέρα. Όχι, θέλω να σου πω, ευχαριστούμε θέλω να σου πάρα πω πολύ. κάτι. Δεν είμαι από τους ανθρώπους που θα γυρίσει και θα πει εγώ έχω ταΐσει τον τάδε και τον τάδε. Δεν με ενδιαφέρει. Τιμή σου κιόλας αυτό και ας μην το Ναι, λες. δεν με ενδιαφέρει. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ έχω ταΐσει η Thievery Corporation και είμαι πολύ περήφανος για αυτό. Όσοι τους ξέρετε, τους Thievery Corporation. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε πολύ. Πάμε. Για τον χρόνο σου πραγματικά. Να είστε καλά, παιδιά. Να είσαι καλά. Και φάτε αυτό τώρα. Τώρα και θα κλείσουμε το πάμε. Λοιπόν, Για να δούμε, είναι ωραίο. Για κάτσε να το σηκώσω εδώ. ελάτε παιδιά και εσείς, ελάτε παιδιά. Μπείτε, Μπείτε στο πλάνο, μπείτε, άστε την πτή. Όπα, αυτό γαμάει. Τι κάνει αυτό γαμάει. Τώρα μιλάς έτσι, την κάμερα δεν μιλάγεις έτσι. na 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 na